Καλησπέρα σε όλους. Πάμε να δούμε τι επενδύσεις κάναμε το μήνα Ιανουάριο του 2026 και τι μερίσματα πήραμε. Θα ξεκινήσουμε με τη Realty Income. Από το μέρισμα των $20,64 κρατήθηκε φόρος στην Αμερική $6,20 και έχουμε ένα καθαρό κέρδος των $14,44. Συνεχίζουμε με το Covered Call ETF JEPQ, το οποίο μας έδωσε καθαρό κέρδος 2,11 και επειδή είναι UCITS δεν φορολογείται. Οπότε το συνολικό κέρδος μας είναι $16,55. Πάμε λοιπόν να δούμε το τι γίνεται με τις επενδύσεις που κάναμε το 2026 τον Ιανουάριο. Επενδύσαμε λοιπόν στην Tesla $65,96, στην Nvidia $54,99, στο JEPQ $340 και στο VWHL, το οποίο είναι το ETF το παγκόσμιο για να μας δίνει μερίσματα, επενδύσαμε €340. Και τέλος, πάμε να δούμε ποιος είναι ο στόχος μας στις επενδύσεις του 2026. Ο στόχος μας είναι να ενισχύσουμε καταρχήν την απόδοση των μερισμάτων, να πάρουμε πολύ περισσότερα μερίσματα, έτσι ώστε κάποια στιγμή, ελπίζω, μακάρι να το 2026 είναι και λίγο δύσκολο, πρέπει να φτάσουμε, ο πρώτος στόχος είναι να φτάσουμε τα €1.200, ένας καλός μισθός, να βγαίνει μόνο από μερίσματα στη διάρκεια του χρόνου. Και ελπίζουμε να φτάσουμε τις 20.000 επενδύσεις για αυτό τον χρόνο του 2026.